Μαλακία. Σας ευχαριστούμε όλους πάρα πολύ. Τι ήταν αυτό που έκανε, το τσάκανε. Καθίστε να χειροκροτήσουμε την απονομή των νησιτών. Σε λίγο. Τώρα άλλη και φαγητό θα πάμε. Χειροκροτούμε τις φορούμες τώρα. Έχω τη διάθεση για δουλειά. Για να συλλογέσουμε το προϊόν, η οδηγή όλους το χειροκροτάμε. Οι νικητές όλων των κατηγοριών έχουν κάτω εδώ, στο κάτω μέρος του καφέ. Για να μην τους ψάχνουμε στην ώρα που αναφορμώ. Είναι ο πατρόνος. Θα ξεκαβλώσει. Δεν ξέρω και να το πατήσω, είναι τρελός. Θα παρακαλέσω πάλι και νικητές όλων των κατηγοριών να έχουν κάτω εδώ. Το πάνω μέρος της Τραπείας. Καλά την πέμβαση, καλά την πέμβαση. Πάμε για την κορίτσι τώρα. Πάμε για καλά, Αρκετά μεγάλες θα αφήνουν, είδατε την πορτοκαλί που έχουν να είναι του Ερανόλη. Αυτή που είδατε. Έχει ευτυχώς το θόρυβος από την πόρτα από την κύριο Δουλέτη στο διακρύβι. Το μικρόφωνο είναι μέσα από το κύκλο αυτή την ώρα. Είναι αυτή η μαύρη να μην δείτε τώρα στο μέρα. Με την κίτρινη ρου, πρώτον Μαραβέγκα, πρώτον στον Ξέρο. Νικητές όλων των κατηγοριών. Και πήγανε πέντε άλλοι. Δουλειά. Οι πιο συναντήσεις είναι επικαιρικά και τα χρόνια. Παρακαλώ, επαναλαμβάνω για να μην τους ψάχνουμε μετά και να μην ταλαιπωρούμε για αυτούς που δεν κάνουν αποδομές. Οι νικητές όλων των κατηγοριών να έρθουν εδώ κάτω στο κάτω μέρος της Αθήνας Γεωργίας. Θέλω να ευχαριστήσω τους πάντες της Μεσίνας. Ελπίζω να προσέξτε κανένας.